Ο γνωστός σχεδιαστής Μιχάλης Ασλάνης, εκτός από τις πολύ επιτυχημένες σειρές ρούχων και άλλων προϊόντων που έχει υπογράψει, συνεχίζει με μια άκρως επιτυχημένη συνεργασία με την εταιρεία κοσμημάτων Filva. Με κύριο γνώμονα τη θηλυκότητα, τα χειροποίητα κοσμήματα Filva by Aslannis χαρακτηρίζονται από τις δυναμικές, καθαρές φόρμες με τη δύναμη και τη διαχρονικότητα του χρυσού. Η Filva by Aslannis, πιστή στην υψηλή ποιότητα σχεδιασμού και υλικών, λανσάρει τη νέα συλλογή Άνοιξη-Καλοκαίρι 2012, συνδυάζοντας άριστα χρυσό με πολύτιμους λίθους. Χάρη στη μακρόχρονη πείρα και στην προηγμένη τεχνογνωσία, τα Filva by Aslannis ενσωματώνουν αξίες υψηλής αισθητικής και πρωτοποριακού design σε άκρως προσιτές τιμές. Θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 590 5447 και στην ηλεκτρονική διεύθυνση www.filva-varkitzoglou.gr. Οι τουαλέτες που συνοδεύουν τα κοσμήματα είναι του Μιχάλη Ασλάνη. A lonely hunter. One is